δεύτερος πλανήτης στη Γη. Πρέπει να το ξενευλήσουμε. Θα ξεκινήσουμε ένα ταξίδι στο διάστημα. Πήγαινε ένα τετράγωνο μπροστά, γίνε δεξιά και ένα τετράγωνο μπροστά. Ξεκινάμε από τη Γη. Ταξιδεύουμε πολλές μέρες. Πεινάσαμε, όχι τι βλέπουμε. Μια καντίνα, είναι η ώρα για ένα διαστημικό σάντουιτς. Πήγαινε 2 τετράγωνα μπροστά. Επόμενη στάση ο Ήλιος. Είναι ο μεγαλύτερος πλανήτης από όλους. Προσοχή όμως, γιατί κλαίει, θα τον δούμε από μακριά. Στρίψε δεξιά, πήγαινε 2 μπροστά. Αυτό που φαίνεται μπροστά μας είναι σπίτι για ξεκούραση. Ευχαριστήσουμε ξανά. Τετράγωνο μπροστά και στήχε δεξιά. Επόμενη εξάρτηση ο Άρης. Δείτε τόσο τόκινος είναι. Να σύζουμε και αυτό το πλανήτη. Πήγαινε 2 τετράγωνα μπροστά. Στο τέλος του ταξιδιού μας. Ο Άρης φαίνεται φιλικός. Ίσως τελικά να μπορέσουμε να ζήσουμε εκεί.